Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε και πάλι σε ένα ακόμη έκτακτο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις. Και σε αυτό το έκτακτο επεισόδιο, στο ένατο της σειράς, θα ασχοληθούμε με τις εξελίξεις στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, οι οποίες και βρίσκονται στην κορυφή της τρέχουσας επικαιρότητας. Να υπενθυμίσουμε ότι αφορμή, όπως ήδη γνωρίζετε οι περισσότεροι, υπήρξε η υπογραφή ενός μνημονίου μεταξύ της Τουρκίας και της Λιβύης, που πραγματοποιήθηκε στις 27 Νοεμβρίου στην Κωνσταντινούπολη για τις θαλάσσιες ζώνες στην Ανατολική Μεσόγειο και για τη μεταξύ τους στρατιωτική συνεργασία. Ας συνεχίσουμε λοιπόν από τις 4 Δεκεμβρίου που είχαμε σταματήσει και ας δούμε όλες τις νεότερες εξελίξεις. Πρώτα απ' όλα, στις 4 Δεκεμβρίου υπήρξε αντίδραση από την Αίγυπτο. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Αιγύπτου, σε επικοινωνία του με τον απεσταλμένο του ΟΗΕ, τάχθηκε κατά της συμφωνίας της Τουρκίας με τη Λιβύη. Δεύτερη αντίδραση, την ίδια ημέρα, ήρθε και από το Ισραήλ. Με δύο ανακοινώσεις μέσω Twitter, το Υπουργείο Εξωτερικών του Ισραήλ πήρε σαφής θέση. Ας δούμε την πρώτη. Το Ισραήλ παρακολουθεί με ανησυχία τις πρόσφατες κινήσεις της Τουρκίας στη Μεσόγειο. Η αγνόηση του εθνικού διεθνούς δικαίου της θάλασσας μπορεί να θέσει σε κίνδυνο την ειρήνη και τη σταθερότητα στην περιοχή. Η δεύτερη καθιστά σαφή στη στήριξη του Ισραήλ στην Ελλάδα. Ας τη δούμε και αυτή. Το Ισραήλ επαναλαμβάνει την πλήρη υποστήριξή του και την αλληλεγγύη του στην Ελλάδα για τις θαλάσσιες ζώνες της και την αντίθεσή του σε κάθε απόπειρα παραβίασης αυτών των δικαιωμάτων. Το Ισραήλ αποδίδει μεγάλη σημασία στη συνεργασία του με την Ελλάδα. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι περιφερειακές χώρες της Ανατολικής Μεσογείου, η Αίγυπτος, το Ισραήλ, η Κύπρος, αλλά και η αντίπαλη κυβέρνηση εντός της Λιβύης, με αρχηγό τον στρατάρχη Χαλίφα Χαφτάρ, είναι ενάντια σε αυτό το μνημόνιο Τουρκίας-Λιβύης και στηρίζουν τις θέσεις της Ελλάδας. Παρόλα αυτά, ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν την επόμενη μέρα, στις 5 Δεκεμβρίου, στις δηλώσεις που έκανε από το Λονδίνο, έκανε μια σκληρή δήλωση και αποκάλυψε και τις πιέσεις που δέχτηκε. Ας δούμε κάποια τμήματα από αυτές τις δηλώσεις και ας δούμε πρώτα την σκληρή δήλωση. Εκτοξεύουν οι λιθιότητες του τύπου ότι δεν είναι σύμφωνοι με το διεθνές δίκαιο και το διεθνές δίκαιο της θάλασσας. Όσο για τις πιέσεις που δέχτηκε, ανέφερε: τώρα στη τετραμερή και η Γαλλία και η Γερμανία επέμειναν σε αυτό το θέμα. Εμείς κάναμε τις απαραίτητες δηλώσεις, αλλά δυστυχώς η ενόχληση της Γαλλίας εξακολούθησε. Όμως ανέφερε και κάτι ακόμα που έκανε αίσθηση. Τόνισε ότι δεν πρόκειται να υποχωρήσει στο θέμα του μνημονίου με τη Λιβύη, αλλά ταυτόχρονα είπε ότι θα προχωρήσει η εφαρμογή του αν μπορέσει να σταθεί στα πόδια της η νόμιμη κυβέρνηση της Λιβύης. Στο μεταξύ, την ίδια ημέρα, δηλαδή στις 5 Δεκεμβρίου, η Γενική Εθνοσυνέλευση του Τουρκικού Κοινοβουλίου ενέκρινε με πολύ μεγάλη πλειοψηφία το μνημόνιο Τουρκίας-Λιβύης με 293 ψήφους. Αυτό φυσικά δείχνει και το κυρίαρχο κλίμα που επικρατεί στην πολιτική σκηνή της Τουρκίας. Ας προχωρήσουμε και ας δούμε τις εξελίξεις την επόμενη ημέρα στις 6 Δεκεμβρίου. Ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών, Νίκος Δένδιας, ανακοίνωσε ότι εκλήθη στο Υπουργείο Εξωτερικών ο πρέσβης της Λιβύης και του δόθηκαν 72 ώρες προθεσμία ώστε να αποχωρήσει από την Ελλάδα. Η απέλαση λοιπόν του πρέσβη της Λιβύης θα ολοκληρωθεί ως την Δευτέρα 9 Δεκεμβρίου, δηλαδή ως αύριο. Επίσης, ανακοινώθηκε και η πρόσκληση στην Ελλάδα του Προέδρου της Βουλής των Αντιπροσώπων της Λιβύης, Αγγίλα Σάλεχ Ίσα Γκουαϊετάιρ,
ο οποίος θα έρθει τελικά την Τετάρτη 11 Δεκεμβρίου. Εδώ να κάνουμε μια διευκρίνηση. Ίσως παρατηρήσατε σήμερα ότι αναφερόμαστε στο κείμενο που υπογράφτηκε μεταξύ της Τουρκίας και της Λιβύης ως μνημόνιο, ενώ στο προηγούμενο επεισόδιο ως συμφωνία. Αυτό συμβαίνει γιατί υπάρχουν διαφορετικές απόψεις από αναλυτές. Για παράδειγμα, ο καθηγητής και βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Άγγελος Ιρήγος αναφέρει σε συνέντευξή του στο liberal.gr στις 6 Δεκεμβρίου το εξής: «Πρόκειται για κανονική συμφωνία, δεν είναι μνημόνιο συνεργασίας, παράγει αποτελέσματα και το μόνο σημείο που δεν γνωρίζαμε με απόλυτη βεβαιότητα ήταν πού ακριβώς τελειώνουν οι διεκδικήσεις που απορρέουν από τη συμφωνία». Ενώ ο καθηγητής Θεόδωρος Καριώτης στην εκπομπή «Αποτύπωμα» του τηλεοπτικού σταθμού Sky αναφέρει ρητός ότι πρόκειται για μνημόνιο και όχι για συμφωνία, και αυτό συνέβη ώστε να μην χρειάζεται να εγκριθεί από το Κοινοβούλιο της Λιβύης, το οποίο είναι και αντίθετο σε αυτή τη συμφωνία. Πάμε. Σάββατο 7 Δεκεμβρίου. Χθες. Δυστυχώς από χθες η ένταση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις άρχισε να ανεβαίνει. Πρώτα απ' όλα, η φιλοκυβερνητική τουρκική εφημερίδα Yeni Shafak δημοσίευσε ότι η Ελλάδα πρώτον ενεργοποίησε το αντιπυραυλικό σύστημα S-300 στην Κρήτη, δεύτερον έστειλε ειδικές δυνάμεις στην Κρήτη και τρίτον έστειλε drones στην Κρήτη, και αυτό επειδή φοβάται ότι θα δεχτεί επίθεση από την Τουρκία. Μάλιστα έγραψε για πολεμική προετοιμασία της Ελλάδας. Δεύτερον, ακολούθησε σκληρή δήλωση του Υπουργού Εξωτερικών της Τουρκίας, Μευλούτ Τσαβούσογλου, από τη Ρώμη. «Εμείς δεν θέλουμε να πολεμήσουμε με κανέναν, αλλά αν χρειαστεί να προστατεύσω τα πλοία μου, θα πάρω όλα τα απαραίτητα μέτρα, όποια και αν είναι και να είναι». Τρίτον, ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν, κατά την ομιλία του σε στελέχη του ΑΚΠ, ανακοίνωσε ότι υπέγραψε τη συμφωνία και αυτή εστάλει στον ΟΗΕ. Προηγουμένως είχε δημοσιευτεί στην τουρκική εφημερίδα της κυβερνήσεως και έτσι έγινε νόμος του κράτους. Επίσης, στην ίδια ομιλία χαρακτήρισε και την απέλαση του πρέσβη της Λιβύης από την Ελλάδα ως σκανδαλώδη κίνηση. Τέταρτον, ο Τούρκος πρέσβης στην Αθήνα, Μπουράκ Οζούγκερκιν, επανέλαβε την άποψη περί περισσότερων δικαιωμάτων στις θαλάσσιες ζώνες, λόγω της πολύ μεγάλης ακτογραμμής που έχει η Τουρκία, όπως είχαμε αναφέρει και στο προηγούμενο επεισόδιο. Και κάπου εδώ, φτάνοντας στη σημερινή ημέρα, Κυριακή 8 Δεκεμβρίου, άρχισε ένας πόλεμος ανακοινώσεων. Το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών εξέδωσε την εξής ανακοίνωση: «Σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, το μνημόνιο που υπέγραψε ο κύριος Ερντογάν δεν έχει καμία αξία. Αξία θα είχε η Τουρκία να σταματήσει επιτέλους τις προκλητικές ενέργειες και να εργαστεί με σεβασμό στο διεθνές δίκαιο και τους κανόνες καλής γειτονίας για την πρόοδο των σχέσεων μεταξύ των λαών της περιοχής». Η τουρκική πλευρά και το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών, με αφορμή την ομιλία του Πρωθυπουργού της Ελλάδας Κυριάκου Μητσοτάκη στο Διεθνές Συνέδριο για το έγκλημα της γενοκτονίας, εξέδωσε την εξής ανακοίνωση: «Απορρίπτουμε ως αβάσιμους, ψευδείς και συκοφαντικούς τους εχθρικούς ισχυρισμούς του Πρωθυπουργού της Ελλάδας Κυριάκου Μητσοτάκη κατά της ιστορίας μας αλλά και του σήμερα, κατά την ομιλία του στο Διεθνές Συνέδριο για το έγκλημα της γενοκτονίας που οργανώθηκε στην Αθήνα στις 6 με 8 Δεκεμβρίου του 2019. Αν η ελληνική ηγεσία δεν μπορεί να ξεχάσει ότι τους ρίξαμε στο Αιγαίο κατά τη διάρκεια του πολέμου της ανεξαρτησίας και θέλει να έρθει αντιμέτωπη με την ιστορία, θα πρέπει πρώτα να κοιτάξει τη συνθήκη της Λοζάνης, η οποία καταδίκασε την Ελλάδα να καταβάλει αποζημίωση για τις σφαγές, τις θηριωδίες και τα εγκλήματα πολέμου που σύμφωνα με την έκθεση της Διερευνητικής Επιτροπής των Συμμαχικών Χωρών διέπραξε ο ελληνικός στρατός εναντίον των Τούρκων κατά τη διάρκεια της κατοχής της Ανατολίας. Καλούμε την ελληνική ηγεσία
όπως έκανε και ο Έλληνας Πρωθυπουργός Βενιζέλος, που υπέδειξε υποψήφιο για το βραβείο Νόμπελ Ειρήνης τον μεγάλο ηγέτη Ατατούρκ, τον ιδρυτή της τουρκικής δημοκρατίας και αγωνιστή κατά του κατοχικού ελληνικού στρατού, να σταματήσει να ονειροβατεί και να ακολουθήσει τις αρχές της φιλίας και της καλής γειτονίας. Η απάντηση του ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών ήταν άμεση και προσπαθώντας να κλείσει αυτός ο κύκλος έντασης και ανακοινώσεων. Έτσι, ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών, Αλέξανδρος Γεννηματάς, προέβη στην εξής γραπτή δήλωση. Η ύβρις είναι η επιλογή εκείνου που δεν μπορεί να αποδεχθεί την ιστορία του, εκείνου που δεν έχει επιχειρήματα και προτιμά να προκαλεί και να απειλεί, εκείνου που αρνείται πεισματικά να σεβαστεί τους κανόνες που ισχύουν έναντι όλων και που αξιώνει αυθαιρέτως ειδική μεταχείριση. Η διαρκής προσπάθεια της Τουρκίας να διαστρεβλώσει ιστορικά γεγονότα προκαλεί θλίψη και την εκθέτει, όπως και η χρήση από πλευράς της ανίκαιων εκφράσεων. Δεν θα την ακολουθήσουμε. Καλούμε την Τουρκία να αποστεί από περαιτέρω προκλήσεις και να εργαστεί προς την κατεύθυνση του διαλόγου και του σεβασμού του διεθνούς δικαίου. Ας αντιληφθεί ότι η καλή γειτονία, η ασφάλεια και η σταθερότητα, καθώς και η ευημερία της ευρύτερης περιοχής μας θα ωφελήσουν και την ίδια. Να δούμε επίσης και γρήγορα κάποιες σημερινές δηλώσεις Ελλήνων πολιτικών. Ο Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Δένδιας, μιλώντας στον Αντένα, μεταξύ άλλων δήλωσε ότι πρώτον, η Συμφωνία Λιβύης-Τουρκίας είναι κενή περιεχομένου και δεύτερον, ότι η Λιβύη εκβιάστηκε από την Άγκυρα για να την υπογράψει. Η βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Ντόρα Μπακογιάννη, σε συνέντευξή της στο Αθηναϊκό Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων, μεταξύ άλλων δήλωσε ότι η Ελλάδα δεν πρόκειται να επιτρέψει να κυριαρχήσει η λογική ότι τα νησιά μας δεν έχουν υφαλοκρηπίδα. Ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφαλείας του Πρωθυπουργού της Ελλάδας, Αντινάβαρχος Αλέξανδρος Διακόπουλος, μιλώντας στην ΕΡΤ, μεταξύ άλλων δήλωσε «Δεν θεωρώ ότι υπάρχει πιθανότητα θερμού επεισοδίου». Ας προχωρήσουμε τώρα και ας δούμε τις μελλοντικές διπλωματικές κινήσεις της Ελλάδας. Πρώτον, αύριο Δευτέρα, 9 Δεκεμβρίου, ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Δένδιας θα συμμετάσχει στο Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις Βρυξέλλες, όπου στην ημερήσια διάταξη θα βρεθούν και οι πρόσφατες εξελίξεις στη Λιβύη και συγκεκριμένα η υπογραφή του Μνημονίου Λιβύης-Τουρκίας. Δεύτερον, την Τετάρτη, όπως προείπαμε, αναμένεται στην Αθήνα για συνομιλίες ο πρόεδρος της Βουλής της Λιβύης. Τρίτον, την Τετάρτη επίσης, ίσως έρθει στην Αθήνα και ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Μευλούτ Τσαβούσογλου για το συνέδριο Οργανισμός Συνεργασίας Εύξηνου Πόντου και ίσως συναντηθεί με τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών Νίκο Δένδια. Και τέταρτον, το διήμερο Πέμπτη και Παρασκευή, ο Έλληνας Πρωθυπουργός θα παραστεί στη Σύνοδο Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου θα θέσει το συγκεκριμένο θέμα και θα ζητήσει να συμπεριληφθεί στο κείμενο συμπερασμάτων κάποια διατύπωση καταδίκης της συμφωνίας αλλά και αλληλεγγύης προς την Ελλάδα. Αυτά ως προς το διπλωματικό πεδίο. Ως τελευταία είδηση να αναφέρουμε ότι πριν λίγο είδαμε ως είδηση και πληροφορία στο διαδίκτυο που προέρχεται από τον Φιλελεύθερο της Κύπρου ότι σύμφωνα με ασφαλείς πληροφορίες η Τουρκία ετοιμάζει να στείλει ερευνητικό πλοίο στα νότια της Κρήτης. Πάμε τώρα να δούμε το χάρτη μας και να μιλήσουμε για κάποια σενάρια που ακούστηκαν. Ας ξεκινήσουμε από τα δυτικά, από την Πελοπόννησο, τα Κύθυρα και τη Δυτική Κρήτη. Εδώ υπάρχει ένα σενάριο ότι ίσως δημιουργηθεί και εδώ πρόβλημα. Γιατί? Να το εξηγήσουμε. Εφόσον η Λιβύη έχει υπογράψει αυτό το μνημόνιο ή συμφωνία, πέστε το όπως το θέλετε, και έχει μέσα και τη στρατιωτική συνεργασία Λιβύης-Τουρκίας, υπάρχει το ενδεχόμενο η Λιβύη να ανακηρύξει μόνη της την ΑΟΣ μεταξύ Λιβύης και Ελλάδας και να ζητήσει τη συνδρομή της Τουρκίας, ώστε να διενεργήσει έρευνες στην ΑΟΣ της, η οποία θα βρίσκεται νοτίως
και νοτιοδυτικά της Πελοποννήσου, των Κιθήρων και της Κρήτης. Δεν γνωρίζουμε και αν κινηθεί στο ίδιο μοτίβο όπως η Τουρκία, για μη ύπαρξη υφαλοκρηπίδας από τα νησιά. Έτσι, είναι πολύ πιθανό, αν συμβεί κάτι τέτοιο, να δούμε τουρκικά ερευνητικά πλοία, γεωτρύπανα και τουρκικά πολεμικά πλοία στην εν λόγω περιοχή. Κάποιοι ίσως το θεωρήσουν υπερβολική φαντασία, αλλά εγώ θα σας πω κι άλλη μια παροιμία. Κάλλιο γαϊδουρόδαινε παρά γαϊδουρογύρευε. Καθότι και πριν το μνημόνιο Τουρκίας-Λιβύης, το θέμα ήταν γύρω από το αν έχει υφαλοκρηπίδα το Καστελόριζο και τελικά προχωρήσαμε στο αν έχει υφαλοκρηπίδα η Κρήτη. Αν προχωρήσουμε αν έχουν υφαλοκρηπίδα και τα Κύθυρα, μη σας φανεί μετά περίεργο και υπερβολική φαντασία. Πάμε τώρα σιγά σιγά και στα ανατολικά. Βλέπουμε το σημείο όπου έχει εστιαστεί το ενδιαφέρον τις τελευταίες ημέρες. Όπως είπαμε πριν, οι τελευταίες πληροφορίες μιλάνε για προετοιμασία και αποστολή τουρκικού ερευνητικού πλοίου, όπως είχε αναφέρει και ο καθηγητής Άγγελος Συρίγος στις 6 Δεκεμβρίου ότι τελικά θα συμβεί. Ας σας πω λοιπόν και τη δική μου άποψη και ανάλυση, η οποία είναι η εξής. Η Τουρκία έσπευσε να υπογράψει αυτό το μνημόνιο συμφωνία όσο πιο γρήγορα μπορούσε για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί η σημερινή κυβέρνηση της Λιβύης είναι εξαιρετικά ασταθής, αλλά και με πολύ καλές σχέσεις με την Τουρκία, αφού λαμβάνει από αυτήν οικονομική και στρατιωτική βοήθεια. Έτσι, εξαρτώμενη από την Τουρκία, μόλις η Τουρκία δήλωσε ότι θα σταματήσει τη βοήθεια που στέλνει, αν δεν προχωρήσει αυτή η συμφωνία, τότε αμέσως επήλθε η συμφωνία. Η Τουρκία λοιπόν προσπάθησε να προλάβει όσο μπορεί μια αναλλαγή στην κυβέρνηση της Λιβύης που μπορεί να υπάρξει το επόμενο εξάμηνο. Δεύτερον, σε μερικούς μήνες έχουμε εκλογές στις ΗΠΑ. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, φαίνεται ότι έχει άριστες σχέσεις με τον Τούρκο πρόεδρο Ταγίπ Ερντογάν. Μάλιστα υπήρξε και μία μη προγραμματισμένη συνάντησή τους στη Σύνοδο του ΝΑΤΟ στο Λονδίνο, για την οποία δεν γνωρίζουμε τι συζητήθηκε. Πάντως οι Ρεπουμπλικάνοι στις 5 Δεκεμβρίου ξαναμπλόκαραν το ψήφισμα για την αναγνώριση της γενοκτονίας των Αρμενίων. Έτσι, η άποψή μου είναι ότι στις επόμενες εκλογές οι Ρεπουμπλικάνοι θα συντριβούν και θα υπάρξει νέος πρόεδρος από τους Δημοκρατικούς, οι οποίοι δεν θα έχουν τόσο καλές σχέσεις με τον Τούρκο πρόεδρο, και αυτός ήταν και ο δεύτερος λόγος που βιάστηκε για αυτή τη συμφωνία με τη Λιβύη η Τουρκία. Τώρα όσον αφορά το μέλλον, κανείς δεν είναι μελλοντολόγος, ούτε μπορεί να γνωρίζει το τι ακριβώς θα συμβεί. Άλλωστε να ξέρετε ότι αυτά που λέγονται και αποφασίζονται πίσω από τις κλειστές πόρτες όσων έχουν την εξουσία, τα γνωρίζουν ελάχιστοι. Όλοι οι υπόλοιποι απλά υποθέτουμε. Αυτό που μπορώ λοιπόν να υποθέσω βλέποντας και αναλύοντας τα δεδομένα είναι ότι η Τουρκία δεν θα κάνει πίσω. Αν και έχει στρατεύματα στα σύνορα με τη Συρία και κάποιοι μπορεί να το θεωρούν ένα ανοιχτό μέτωπο, πιστεύω ότι από εκεί, μετά την τελευταία συμφωνία με τη Ρωσία, έχει ηρεμήσει πλέον και θα ασχοληθεί περισσότερο με το Αιγαίο και τη Μεσόγειο, με το αποκαλούμενο σχέδιο Γαλάζια Πατρίδα. Έτσι νομίζω ότι η Τουρκία θα αποστείλει στρατεύματα πρώτα απ' όλα στη Λιβύη, ώστε να στηρίξει την τωρινή κυβέρνηση, είτε ως απλούς συμβούλους και εκπαιδευτές, είτε ως μισθοφόρους, και που ίσως έχει ήδη στείλει. Αυτό μπορεί να παραμείνει κρυφό ή να φανερωθεί και με μια επίσημη τουρκική στρατιωτική βάση στη Λιβύη, για να γίνει και μια επίδειξη ισχύως. Φυσικά, η οικονομική και στρατιωτική βοήθεια με αποστολή τεθωρακισμένων οχημάτων κτλ. Θα συνεχίσει κανονικά. Έτσι δεν θα έχει και φόβο να γίνει αλλαγή στην κυβέρνηση της Λιβύης και άρα πιθανή ακύρωση της μεταξύ τους συμφωνίας. Ας δούμε και όσον αφορά αυτό που προαναφέραμε στα νοτιοδυτικά της Κρήτης. Είναι πιθανό. Είναι μια πιθανότητα που δεν μπορεί να αποκλειστεί.
και φυσικά μια τέτοια κίνηση θα ανεβάσει την ένταση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις κατακόρυφα. Ίσως γι' αυτό ακούστηκε και τελευταία η φράση από τον Υπουργό Εθνικής Αμήνης Νίκο Παναγιωτόπουλο και τις υπαρκτές απειλές που συμφωνούμε ότι περικυκλώνουν τη χώρα μας. Όσον αφορά τα ανατολικά της Κρήτης, νομίζω ότι θα αποσταλεί τελικά ερευνητικό με ή χωρίς συνοδεία πολεμικών πλοίων. Επίσης πιστεύω ότι μπορεί να αποσταλεί και ερευνητικό πλησίων και νότια του Καστελόριζου. Ίσως τώρα, αλλά ίσως και λίγο αργότερα. Φυσικά πιστεύω ότι η ελληνική πλευρά είναι ήδη έτοιμη και ότι η Κρήτη, το τεράστιο αυτό αεροπλανοφόρο της Μεσογείου, είναι παντοδύναμο όσον αφορά τη στρατιωτική τουλάχιστον ετοιμότητά του. Απλά άλλο να έχεις δίπλα σου στρατιωτικό αεροδρόμιο και άλλο να έρχεται το αεροπλάνο από την Τουρκία. Αλλά φυσικά σε αυτό παίζει ρόλο και η ανάπτυξη συγχρόνων οπλικών συστημάτων και από τις δύο χώρες, όπως η S-300 που κατέχει η Ελλάδα, αλλά και η S-400 που κατέχει η Τουρκία. Εν κατακλείδη, είμαι απαισιόδοξος ότι δεν θα μπορέσουμε να αποφύγουμε ένα θερμό επεισόδιο με ό,τι επιπτώσεις επακολουθήσουν μετά από κάτι τέτοιο. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι η Τουρκία θα κάνει πίσω στις διεκδικήσεις της και μάλιστα νομίζω ότι θα έχουμε και ραγδαίες εξελίξεις και πριν την πρωτοχρονιά. Μακάρι βέβαια να διαψευστώ, αλλά η Τουρκία βιάζεται και προσπαθεί να κινείται με γρήγορες κινήσεις όπως είπαμε και προηγουμένως. Μόλις έφτασε και μια τελευταία πληροφορία ότι η αντίπαλη κυβέρνηση της Λιβύης υπό την ηγεσία του στρατάρχη Χαφτάρ, ο οποίος να θυμίσουμε δεν δέχεται τη συμφωνία με την Τουρκία, βρίσκεται με στρατεύματα στα προάστια της Τρίπολης. Για οποιαδήποτε σημαντική νεότερη εξέλιξη θα σας ενημερώσουμε με ολιγόλεπτο επεισόδιο. Αυτά αγαπητοί φίλοι και φίλες είχαμε να πούμε σε αυτό το έκτακτο επεισόδιο ως προς την τρέχουσα ελληνοτουρκική κρίση. Σας ευχαριστώ που και πάλι ήσασταν εδώ και μας παρακολουθήσατε. Μην ξεχνάτε να εγγραφείτε ώστε να ενημερώνεστε για όλα τα καινούργια επεισόδια και βίντεο που ανεβαίνουν. Καλό βράδυ σε όλους.